έχει το θάρρος της γνώμης, την οξυδέπεια και το ξύνο νου να προτείνει λύσεις. Κάποιοι ίσως συμφωνούν, ίσως κάποιοι άλλοι να διαφωνούν. Αυτός όμως είναι ο οργασμός της διαλεκτικής σκέψης. Απάντησα σε κάλεσμα που έγινε από την ομάδα αλληλεγγύης εδώ του Δήμου Εωρδέας και ο στόχος είναι η αφύπνιση και ενημέρωση και αφύπνιση του ντόπιου πληθυσμού, γιατί τα δύσκολα είναι μπροστά μας. Δεν έχουμε ξεμπερδέψει με την ιστορία και πολύ περισσότερο δεν έχουμε ξεμπερδέψει με αυτούς που πουλάνε τη χώρα. Γιατί αυτό είναι το θέμα. Τα δύσκολα είναι μπροστά μας, δηλαδή τι να περιμένουμε. Πέρα από το γεγονός ότι πλέον μιλάμε για φυσική εξόντωση ενός ολόκληρου λαού, πλέον οι κυβερνώντες ή η κυβερνώσα παράταξη, ή να το πούμε έτσι όπως αρέσει στον κύριο Σαμαρά, η συμμορία του ευρώ, έχει βάλει σκόπο, αυτή ήταν εξ αρχής η επιλογή τους, να ξεμπερδέψει με ολόκληρη τη χώρα, δηλαδή να την ξεπουλήσει ολόκληρη. Θα την μετατρέψει σε οικόπεδο και θα την πουλήσει σε ιδιώτες επενδυτές, ξέρω εγώ, σε εμμύδες του Κατάρ, δεν ξέρω εγώ, αυτή την ωραία παρέα που έχει. Αυτό είναι το πρόβλημα. Γι' αυτό και το κορυφαίο ζήτημα που έχουμε σήμερα δεν είναι να αλλάξουμε απλά μια πολιτική, είναι να κερδίσουμε τη χώρα μας και να την πάρουμε στα χέρια μας, να γίνουμε νοικοκύριδες στον τόπο μας για πρώτη φορά στην ιστορία μας. Ή αν το θέλετε διαφορετικά, να ολοκληρώσουμε τους αγώνες των πατεράδων μας. Αυτό είναι το στοίχημα σήμερα για μας. Και αυτό το στοίχημα πόσο το βλέπετε να γέρνει στην πλάση της κατάστασης της ενέργειας. Νομίζω ότι είναι για πρώτη φορά. Και εμείς ακούμε τον κόσμο να διαμαρτύρεται, αλλά μένει στη διαμαρτυρία. Ο κόσμος πλέον δοκίμασε τις μορφές διαμαρτυρίας. Δηλαδή, δοκίμασε και τις απεργίες, έκανε απανωτές απεργίες, έκανε διαδηλώσεις με αποκορύφωμα το μεγάλο κίνημα των αυθόρμητων πλατιών που κατέβαινε ο κόσμος. Ξέρει πολύ καλά ότι πλέον δεν αρκεί διαμαρτυρία, πρέπει να ξεμπερδέψει με δάφτους. Και για να ξεμπερδέψει, πρέπει να βρει τον τρόπο. Ο κόσμος δεν είναι χαζός. Δεν πάει να βάλει το κεφάλι του ντορβά για την πλάκα του. Εάν πιστεί ότι υπάρχει τρόπος, γρήγορα, άμεσα και με καθαρό τρόπο, να ξεμπερδέψει με δάφτους, θα το ξεμπερδέψει εν μία νύχτη. Αυτή είναι η δική μας δουλειά. Αυτή πρέπει να είναι η δική μας. Με επανάσταση, πώς θα γίνει αυτό, πώς το βλέπετε εσείς. Για μένα επανάσταση είναι, αλλά. Πώς το βλέπετε εσείς. Ναι, για μένα είναι κοινωνική εξέγερση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Κοινωνική εξέγερση όμως δεν σημαίνει άντε βγαίνουμε στους δρόμους και τρώμε πιολάχη. Με έναν πολύ απλό τρόπο. Πρώτον, κόβουμε τις διαδικασίες με τις οποίες το κράτος μαρουφάει το αίμα. Ποιο είναι αυτό, οι ΔΟΗ, οι εισπρακτικοί μηχανισμοί. Αν τους νεκρώσουμε αυτούς, οργανωμένα, σαν κοινωνία εννοώ, έτσι, πόσο θα κρατήσουν αυτοί. Εμείς αντέχουμε σαν κοινωνία κτλ. Εμείς θα δουλεύουμε, δεν είναι θέμα, δεν θα αποδίδουμε στο κράτος. Πώς θα αντέχουν μια κυβέρνηση η οποία δεν εισπράττει. Θα υποχρεωθεί στον πρώτο μήνα να κηρύξει πτώχευση. Μα κηρύσσοντας πτώχευση, στην ουσία καταραίει. Και το παίρνουμε στα χέρια μας. Από εκεί και πέρα, το πώς θα το οικοδομήσουμε, λες να μην μπορούμε. Ανίμονο, δηλαδή ο ελληνικός λαός δεν μπορεί σήμερα, δεν έχει παιδιά, τα παιδιά του αντί να φυσικώνουν τα φεύγουν στο εξωτερικό, δεν έχει τη δυνατότητα να τους δώσει δυνατότητα να προχωρήσουν μπροστά. Από εκεί και πέρα τα βρίσκουμε. Και προτάσεις υπάρχουν και τον τρόπο που θα πρέπει να το κάνουμε ξέρουμε και μάλιστα σε βαθμό κακουργήματος. Δηλαδή έχουμε φτάσει να μιλάμε από 24 ώρες σε 24 ώρες πώς μπορεί να νοικοδομηθεί αυτή η χώρα. Αλλά το πρώτιστο είναι να γλιτώσουμε από τη ληστοσημωρία. Άμα έχουμε τους ληστοσημωρίτες επάνω να κυβερνάνε, δεν πρόκειται να γλιτώσουμε. Καταλαβαίνω ότι λέτε έξοδο από τους μηχανισμούς, Ευρώπη και όλους ναι, τους μηχανισμούς επιστροφή στην Ευρώπη. Αυτό ναι. Όμως δεν θα είναι μια πλήρη απομόνωση της χώρας. Όχι, ακριβώς ανάποδο. Σήμερα έχουμε πλήρη απομόνωση της χώρας. Είμαστε χώρα παρείας. Σε παγκόσμιο επίπεδο η Ελλάδα δεν έχει τη δυνατότητα να κάνει σοβαρές οικονομικές ή πολιτικές σχέσεις, να συνάψει δηλαδή, με κανένα κράτος του κόσμου, με εξαίρεση κάτι ύποπτες καταστάσεις, να μην πω τίποτα χειρότερο δηλαδή, τύπου Κατάρ, Κουβέιτ, δηλαδή με τον κατημά του κατημά της παγκόσμιας κοινότητας. Και από την άλλη μεριά μας έχουν επιβάλει καθεστώς αποικίας. Αυτοί που μας έχουν, οι δανειστές και οι υπόλοιποι. Άρα το να ρίξουμε, το να σπάσουμε το καθεστώς αποικίας και να ανοιχτούμε στην παγκόσμια κοινότητα, θα ανοίξεις πλέον τις δυνατότητες να συνεργαστείς με όλη την κοινότητα, με όλη την παγκόσμια κοινότητα και πολιτικά και οικονομικά. Θα πούμε όχι σε κανέναν. Ξέρω εγώ, ή να φύγουμε από τους Αμερικάνους να πάμε στους Ρώσους, ή ξέρω εγώ, να φύγουμε από τους Εβραίους να πάμε ξέρω εγώ που αλλού, στην Ανταρκτική με τους Πιγκουίνους, δεν ξέρω πού. Το θέμα μας είναι να έχουμε τη δυνατότητα να συνάπτουμε σχέσεις στη βάση αμοιβαίου ωφέλους. Δηλαδή, με συμφέρει, σε συμφέρει, πάμε μαζί. Όχι όμως σε τέτοια κατάσταση. Πρέπει να ανακαλύψουμε τον εαυτό μας, να ξαναπαράγουμε. Σας άκουσα να λέτε ότι μόνο χώρα τρίτου κόσμου ζητά ξένες επενδύσεις. Βέβαια. Και άλλωστε το ξέρουμε.
Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει για να ανοικοδομηθεί αυτή η χώρα, γιατί πλέον χρειαζόμαστε ανοικοδόμηση, δεν είμαστε, είναι τέτοια κατάρρευση που υπάρχει. Πρώτα και κύρια είναι η έμφαση στον πρωτογενή τομέα. Έμφαση είναι το μεγάλο μας κριτικό πλεονέκτημα. Από την άλλη μεριά, ο πρωτογενής τομέας μας εξασφαλίζει και άνοδο του δευτερογενούς, γιατί είναι μεταποίηση μέσα, γιατί είναι δημιουργία εισροών για τον πρωτογενή. Αν λοιπόν εξασφαλίσουμε αυτή τη δυνατότητα, αν δώσουμε τη δυνατότητα στον αγρότη, τον ατομικό παραγωγό, αλλά και τη δυνατότητα να ξαναανακαλύψει τη σημασία του συνεταιρισμού, ο είδος συνεταιρισμών αυτών των συμμορήτικων που υπάρχουν σήμερα, θα μπορεί να ανακάμψει η χώρα σε χρόνο τετέ, δηλαδή πάρα πολύ γρήγορα. Αρκεί βεβαίως να έχουμε την ελευθερία μας. Αν μας ελέγχουν το χρήμα, αν μας ελέγχουν τον τρόπο που η ίδια η οικονομία λειτουργεί, τι να συζητάμε. Δηλαδή, είναι ποτέ δυνατόν να συζητάμε το τι μπορούμε να κάνουμε?